Σαντορίνη. Είμαστε φυρά. Είμαστε στα φυρά. Πολύ γρήγοροι. Ναι, πάρα πολύ. Ω, εντάξει. Πόση ώρα πήρε, ένα 20 λεπτό. Πάρα πολύ γρήγορα. Γρήγορα ήτανε. Το πλοίο καθυστέρησε λιγάκι, ήταν να φτάσει 7.30, φτάσαμε περίπου στις 8. Είναι η πρώτη της εμφάνιση στο κανάλι. Καρίνα. Είναι αδερφή της φίλης σας. Λοιπόν, τώρα. Ναι. Καλά μετά. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε. Στόχος μας είναι να πάμε να βρούμε να νοικιάσουμε αμάξι. Θα το καταφέρουμε άραγε. Τώρα εξερευνήτρια. Πού είναι το αμάξι? Λοιπόν, πάμε να βρούμε αμάξι. Παιδιά, ήρθαμε στο Stolen Fruit. Είναι ένα μαγαζάκι με φρούτα, αυτό το όνομα. Πήραμε χυμό, λέγεται Summer's Mass, λέγεται Summer's Mass και έχει μέσα καρπούζι, πεπόνι, πορτοκάλι και σταφύλι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, θα το δοκιμάσετε όταν έρθετε στη Σαντορίνη. Είναι τρομερό, κοντά σχετικά με εκεί που θα σας αφήσει στα φυρά. Έτσι λέγεται στάση, φυρά. Ναι, η φυρά δεν θυμάμαι. Όπως σας αφήσει η στάση, είναι 4 λεπτά με τα πόδια. Λοιπόν, τώρα θα κλείσω να πιω το χυμό και να βρούμε αμάξι. Λοιπόν, παιδιά, νοικιάσαμε το αμάξι, όπως είπαμε, ψάχνουμε ένα Volkswagen, ωραίο κόκκινο, θα σας το δείξω μετά. Ήρθαμε πρώτη στάση σε ένα αρχαιολογικό μέρος στην αρχαία θύρα. Πάρα πολύ ωραίο βέβαια, για ψηφοφορικούς όπως εμένα μην το προτιμήσετε. Τύπου έχει ένα μέρος εδώ πέρα, όπως βλέπετε από εκεί είναι full γκρεμός. Εγώ δεν μπορώ να περάσω από εκεί. Βέβαια η θέα είναι απίστευτη, δηλαδή μπορείτε να έρθετε ξέρω με το αρμάτιρι στο μέσα πάνω για να δείτε απλώς τη θέα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Τύπου είναι τόσο ψηλά που σχεδόν τα αεροπλάνα που βλέπουμε στο ύψος μας. Και εκεί αριστερά το αεροδρόμιο είναι σχεδόν, κάποιες φορές είναι και πιο χαμηλά τα αεροπλάνα. Ναι, αυτό. Αυτά για τώρα. Λοιπόν παιδιά, τώρα ήρθαμε στη δεύτερη στάση. Λέγεται Προϊστορική Πόλη Ακροτηρίου, αν θυμάμαι καλά. Μόλις παρκάραμε και πάμε να το δούμε. Παιδιά, πάρα πολύ ιδιαίτερο μουσείο. Είναι κλειστός χώρος. Δείτε εδώ πως το έχουν. Πάρα πολύ όμορφο φαίνεται. Τώρα θα το κάνουμε περιμετρικά. Το ανάκλητο στην απέναντι πλευρά έχουν δημιουργηθεί με την έγχυση γύψου στα αρνητικά τους, τα οποία διαφύλαξαν τα στρώματα, το στρώμα της ελαφρόπιτας μετά την αποσύνθεσή του. Λοιπόν παιδιά, ήρθαμε στην Κόκκινη Άμμο. Είναι πραγματικά full εγώ μέχρι στιγμής αυτό που έχω δει. Πάρα πολύ όμορφο χρώμα. Full περίεργο βέβαια. Θα σας το δείξω τώρα μέσα σε κλιπάκι. Και τα λέμε από πιο κοντά. Παιδιά, αυτό που βλέπω δεν υπάρχει. Το χρώμα είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Όσο πλησιάζεις είναι και πιο ωραίο. Το βλέπεις πιο έντονο.
παραλία, είμαστε στην κόκκινη άμμο και τώρα έχουμε έρθει σε ένα χωριό που λέγεται έξω γωνιά για φαγητό, για φαγάκι να φάμε. Να, γιατί στην άμμο όλη μέρα θα έχουμε κάτι. Και εμείς είναι πάρα πολύ ερωτευμένοι, που έχει πάρα πολύ θέα. Και μετά έρχονται τα καλύτερα. Ακολουθούν πλάνα φαγητό. Μια μέρα θα μου κλέψει το κανάλι αυτή η κοπέλα. Μια μέρα. Ή μπορεί να φτιάξει δικό της. Θα τα ακολουθήσετε όλοι. Ένας προς ένας. Γεια. Μετά από αυτή την απίστευτη παραλία αποφασίσαμε να πάμε σε μια απίστευτη ταβέρνα. Και έχει απίστευτη θέα, θα σας την δείξω τώρα. Αυτή είναι μια απίστευτη θέα. Πάρα πολύ. Λοιπόν, σας κλείνω να φάμε. Σας δείξω και κάποιο πλάνο του φαγητό. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, τελειώσαμε το φαγητό. Ήταν όλα υπέροχα. Ήρθε το γλυκάκι. Η σάλτσα πορτοκάλι ήταν απίστευτη. Πήρα κάτι μπριζολάκια με πατάτες και σάλτσα πορτοκάλι. Και είχε μέλι και ρίναν. Ήταν απίστευτο. Έφτιαξα πήρε ταλιατέλες με μαχαράκι και με ζήθρα. Ναι, θα το δείτε και σε κλιπάκια. Και η Κορίνα πήρε ταλιατέλες με κοτόπου και κάποια διάφορα λαχανικά. Πήραμε και μια φάβα στη μέση, η οποία ήταν από τις γενιές σπεσιαλιτές της Σαντορίνη. Παιδιά, ήρθαμε στη Μία, είναι μαγευτικά, η θέα είναι απίστευτη, δεν υπάρχει, έχει τα κλεισάγια αυτά τα μπλε, με πυλές και βουνό, βαμμένα, είναι όλα στη Βένα, είναι τέλεια, μαγαζάκια πανέμορφα, στενά, απίστευτα, δείτε από το θέα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιακό. Είναι το πρόσωπο. Γεια σας, είμαι η Χρύσα και οργάνωσα την εκδρομή. Γεια σας, είμαι ο Αλέξανδρος και είμαι το αγόρι της Χρύσας και λέει βλακίες η Χρύσα. Γεια σας, είμαι η Κορίνα και έφτιαξα τις τορτίλιες. Εγώ οδηγούσα. Λοιπόν, παιδιά, σοβαρά τώρα. Μην βιάζετε. Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε στο πλοίο για την επιστροφή. Γυρνάμε Ηράκλειο μετά από μια πανέμορφη... Γυρνάμε. Μετά από μια πανέμορφη εκδρομή, γεμάτες full εμπειρίες και καλές και δύσκολες και όμορφες και τα πάντα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι όλοι από το πώς εξελίχθηκε το ταξίδι. Εξελίχθηκε πολύ καλύτερα από ό,τι το περιμέναμε για μια μέρα. Είδαμε σχεδόν όλη τη Σαντορίνη. Μπορεί να μην την είδαμε αναλυτικά κλπ, αλλά τα βασικά μέρη τα είδαμε σίγουρα. Ήταν πανέμορφη εμπειρία. Το προτείνω ανεπιφύλακτα σε όσους είναι από Κρήτη. Και ναι. Επίσης, άμα το κάνετε, να νοικιάσετε σίγουρα αμάξι ή μηχανάκι ό,τι θέλετε εσείς, γιατί βολεύει πάρα πολύ στη Σαντορίνη και άμα θέλετε να τα γυρίσετε όλα, σίγουρα χρειάζεται. Αυτά λοιπόν, κορίτσια, θέλετε να πείτε κάτι εσείς? Κορίνα? Ήταν τέλεια. Αυτό είναι το κλεισμό σου. Πρέπει να βαθμολογήσεις, να πεις την εμπειρία σου. Λοιπόν, θα ξεκινήσω εγώ με τη βαθμολογία, ωραία. Εγώ βαθμολογώ την όλη εμπειρία ένα 9,5 στα 10. Γιατί? Γιατί? Εγώ είπα
Πέρασα πανέμορφα, είδαμε σχεδόν όλα αυτά που θέλαμε. Βασικά όλα αυτά που θέλαμε είδαμε. Τι θα έκανε το δεκάρι σου, ρε παιδί μου? Τι ήταν αυτό που δεν το έκανε 10? Το αμάξι. Θα ήθελα λίγο καλύτερο αμάξι. Άμα είχαμε λίγο καλύτερο αμάξι, ίσως βγάζαμε πιο γρήγορα κάποια πράγματα. Και ναι, χάσαμε και τώρα μία ωρίτσα γιατί αγχωθήκαμε λίγο τέλος, αλλά εντάξει, τέλος πάντων δεν πειράζει, όλα καλά, όλα πήγαν τέλεια, αλλά ναι, βάζω ένα 9,5 στα 10. Έλα, πες τι είσαι. Συμφωνώ. Θα βάλω 9. Γιατί 9? Μόνο για το αμάξι ή είναι και κάτι άλλο? Το αμάξι. Άλλος είναι πιο αυστηρός κριτής στο δρόμο. Συγχωρείτε πόσο βάζεις? 8,5. Γιατί ρε? Πέσαμε. Για το αμάξι. Μόνο για το αμάξι? 8,5. Δεν υπάρχει τέλειος. Εντάξει, 8,5 λοιπόν. 9,5, 9, 8,5. Άρα πάλι πρώτο. Γιατί επικρατείς? Γιατί είναι το μισό όρο. Ναι, είναι το μισό όρο, Χρύσα. Αυτά λοιπόν από εμάς. Σας ευχόμαστε ένα υπέροχο βράδυ, γιατί αυτή τη στιγμή είναι βράδυ που συζητάω. Ελπίζω να κοιμάστε όλοι όμορφα, να βλέπετε όνειρα γλυκά και φιλιά πάρα πολλά.